Έχουμε βάλει ήδη τα θερινά δρομολόγια, βέβαια όχι σε όλη την πληρότητα, γιατί δυστυχώς ο κόσμος ακόμα δεν έχει φανεί έτσι όπως όλοι ελπίζαμε. Πάντως έχουμε ανοίξει αρκετά δρομολόγια, μπορούν οι επισκέπτες να πάνε στα χωριά, σε όποια χωριά θέλουν και να γυρίσουν το βράδυ να κάνουν μονοήμερη εκδρομή. Στα λέρε του εισιτήρια έχουμε εκπτώσεις 25% από εδώ το εκδοτήριο. Και νομίζω ότι ευελπιστούμε ότι, όπως λένε όλοι, από τις 25 του μηνός και μετά, ως συνήθως βέβαια, ότι κάτι παραπάνω θα γίνει. Πρωινά δρομολόγια για όλους τους τουριστικούς προορισμούς και επιστροφές το απόγευμα 6 ώρα από εκεί και 4:30, για να μπορεί κάποιος να πηγαίνει το πρωί, να κάνει το μπάνιο του, να κάνει τη μονοήμερη του εκδρομή και το βράδυ να γυρίσει. Η μέση είναι εδώ και 12 χρόνια στα ίδια επίπεδα. Η Θεσσαλονίκη πάει αρκετά καλά και ελπίζουμε και από εκεί έχουμε αρκετές κρατήσεις από τη Μακεδονία για άτομα που θέλουν να έρθουν εδώ πέρα. Ας ελπίσουμε ότι θα έχουμε ένα πολύ πιο καλό καλοκαίρι από το περσινό. Θέλουν για να έρθουν από Θεσσαλονίκη ή από όλη την ευρύτερη περιοχή, Μακεδονία, Θεσσαλία, έχουμε αρκετούς πελάτες από εκεί, μπορούν να κλείσουν τα εισιτήριά τους στο Hotel Μακεδονία και να έρθουν εδώ πέρα και πάλι τις αντίστοιχες μέρες που θέλουν να καθίσουν 2-3 μέρες, έχουμε πάλι επιστροφής δρομολόγιο που να φύγουν πάλι πίσω. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο που έχει κλείσει ήδη εισιτήρια και μας λέει ότι ενδιαφέρεται για το θρησκευτικό μας τουρισμό. Ένα μεγάλο κομμάτι, αλλά νομίζω σε γενικά πλαίσια, όχι μόνο το θρησκευτικό τουρισμό, δεν βοηθάμε κι εμείς. Δεν βοηθάμε κι εμείς. Δηλαδή, σας το λέω ευθέως πάλι, ότι την προσπάθεια αυτή που έχει κάνει εδώ και 3 χρόνια το υπεραστικό ΚΤΕΛ, είτε έχει δρομολόγιο απευθείας για Θεσσαλονίκη όπως είχε τους προηγούμενους μήνες και όλοι το υποστηρίζουμε αυτό και εμείς. Πρέπει να υπάρχουν τέτοια δρομολόγια, αλλά από τη στιγμή που δεν υπάρχει, δεν έχω καμία απολύτως βοήθεια, το έχω πει επανειλημμένως, διαφημιστική, για να μπορέσουμε αντί να φέρουμε 500 ανθρώπους, να φέρουμε 700-800. Είναι καλό για όλους μας. Δεν υποστηρίζει κανένας καμία προσπάθεια σε αυτό το νησί. Για τον κοινωνικό τουρισμό ελπίζουμε όταν ανοίξουν τα αποτελέσματα στην ιστοσελίδα να έχουμε αρκετές κρατήσεις για να βοηθηθούμε όλοι μας με αυτό το πράγμα, γιατί δυστυχώς έχουμε μείνει πάρα πολύ πίσω. Και το κακό ξέρετε ποιο είναι, ότι από κριτικούς και από ανθρώπους άλλους ακούμε πάρα πολύ καλές κριτικές για το νησί μας και δυστυχώς έχουμε μείνει πολλά χρόνια πίσω. Χωρικά εισιτήρια για το νησί μας είναι πάρα πολύ ακριβά. Δεν ξέρω πώς μπορεί να διευθετηθεί αυτό το θέμα, αλλά συνάδελφός μου ήρθε προχτές από την Πάτρα και έδωσε 1.180 ευρώ εισιτήρια αλέρε τουρ 3 άτομα. Δηλαδή, ρε παιδιά, στον Καναδά να πήγαινε θα έδινε πιο λίγα. Αυτά τα πράγματα πρέπει να τα δούμε συνολικά όλοι και να στα αρμόδια υπουργεία να πούμε να μπει ένα ταβάνι στα εισιτήρια των αεροπορικών εταιριών. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Είχε ένα τάμο άνθρωπος να πάει στον Άγιο Ραφαλή και στον Ταξιάρχη και λέει σε 2 μέρες εγώ θέλω να πάω και να γυρίσω. Και επειδή δηλαδή τον θέλει να γυρίσει σε 2 μέρες πρέπει να τον βάλουμε 1.180 ευρώ εισιτήριο. Ποιος αυτή τη στιγμή τι λύνει. Αυτά πρέπει να δούμε. Αυτά είναι τα προβλήματα, τα βασικά πρέπει να δούμε. Με 1.180 ευρώ ο άλλος θα πάει σε ένα πεντάστερο στη Χαλκιδική, στη Μάνη και θα περάσει πλούσιο παράβα. Δεν βοηθούμε καθόλου τον κόσμο. Πρέπει να το δούμε συνολικά. Και είμαι διατεθειμένος και εγώ και πολλοί άλλοι να βοηθήσουμε σε αυτό το θέμα τους τοπικούς άρχοντες εδώ πέρα. Να πάμε στα Υπουργεία να πούμε έλεος δεν γίνεται άλλο.